Οι Έλληνες, με σπάνια διορατικότητα και ομοψυχία, επέλεξαν τον Ιωάννη Καποδίστρια ως πρώτο τους κυβερνήτη για μια επταετία. Ο Καποδίστριας στις 11 Ιανουαρίου του 1828 αποβιβάζεται στην Αίγινα, έδρα της προσωρινής κυβερνήσεως και αμέσως, μεταξύ των άλλων, δείχνει την προτεραιότητα που έδινε στην παιδεία. Θεμελιώνει και εγκαινιάζει ναό και ορφανοτροφείο, στο οποίο λειτουργούν 3 τάξεις αλληλοτακτικών σχολείων. Τον Ιούνιο του 1829 λειτουργεί μέσα στο ορφανοτροφείο το πρότυπο σχολείο για προχωρημένους μαθητές και στις 30 Ιουλίου του 1829 ο κυβερνήτης αναγγέλει την ίδρυση σχολείου ανωτέρας εκπαιδεύσεως για την εκπαίδευση διδασκάλων που θα στελέχωναν τα πρότυπα. Την 1η Νοεμβρίου του ιδίου έτους του 1829, 190 χρόνια ακριβώς από σήμερα, ιδρύεται το Κεντρικό Σχολείο ως ανώτερο εκπαιδευτικό ίδρυμα, δια τους έχοντας έφεση να αναδεχθώσει το διδασκαλικό επάγγελμα. Έφορος διορίστηκε ο Ανδρέας Μητοξίδης και βασικοί διδάσκαλοι ο Γεώργιος Γενάδιος και ο Ιωάννης Βενθίλος. Κάπως έτσι, κυρίες και κύριοι, αρχίζει η μακρά πορεία του ιστορικού σχολείου που, αγγίζοντας σε 3 αιώνες, προσέφερε και συνεχίζει αδιάκοπα να προσφέρει γνώση και έργο μέσω των διδασκάλων και των αποφύτων. Και αυτό ακριβώς αποτελεί την αξιολόγηση ενός σχολείου, δηλαδή το επίπεδο των μαθητών και των διδασκάλων, αλλά και η μετέπειτα πορεία τους στη ζωή και η προσφορά τους στο κοινωνικό σύλλογο. Η ανάπτυξη του σχολείου ήταν εκπληκτική. Περισσότεροι από 250 μαθητές παρακολουθούν τα μαθήματα και οι αίθουσες πλέον δεν επαρκούν. Ο Καποδίστριας αναθέτει στους αρχιτέκτονες Σταμάτη Τριάντη και Εδουάρδο Σάουμπερ να εκπονήσουν σχέδια για νέο κτίριο. Το κτίριο ήταν το λαμπρότερο κτίριο της τότε εποχής και χτίστηκε με δωρεά του φιλέλληνα και παλιού φίλου του Καποδίστρια, Εϊνάρου. Εκδευτού τραπεζίτη, που διέθεσε τεράστια ποσά κατά την Επανάσταση του 1921 και ακόμη και μετά την δολοφονία του κυβερνήτη, βοήθησε σημαντικά στη συγκρότηση της ελληνικής οικονομίας. Τα μαθήματα στο Κεντρικό Σχολείο παρέχονταν δωρεάν, ενώ σε ορισμένους απόδοτους μαθητές δίνονταν και υποτροφίες. Πέρασαν έτσι 2 χρόνια και ξαφνικά τα πάντα καταραίουν. Ο κυβερνήτης δολοφονείται. Η λειτουργία του κρατικού μηχανισμού παραλύει, η χρηματοδότηση των εκπαιδευτικών προγραμμάτων σταματά και το Κεντρικό Σχολείο σχεδόν διαλύεται. Το Δεκέμβριο του 1831 είχαν απομείνει ελάχιστοι μαθητές και τον Ιανουάριο του 1832 το Κεντρικό Σχολείο αλλά και το πρότυπο κλείνουν. Ευτυχώς αυτό δεν κράτησε πολύ. Τον Απρίλιο του 1832 επιλέγεται ο Όθωος Βασιλεύς και την διακυβέρνηση αναλαμβάνει η Ενδοασυλία όσο ο Όθωος είναι ανήλικος. Τον Ιούνιο του 1832, και αφού το σχολείο είχε παραμείνει κλειστό για 5 μήνες, η κυβέρνηση αναθέτει την διεύθυνση στο Γενάδιο και πάλι με εντολή τη συγκέντρωση των μαθητών και την άμεση έναρξη των μαθημάτων. Στις 18 Σεπτεμβρίου του 1832, μια καινούργια περίοδος ανατέλει και πάλι. Την 1η Δεκεμβρίου του 1934, η Αθήνα γίνεται πρωτεύουσα του νέου ελληνικού κράτους και σε 4 μήνες, στις 10 Απριλίου του 1835, με κυβερνητικό διάταγμα, το Κεντρικό Σχολείο μεταφέρεται στην Αθήνα με την ονομασία Βασιλικών Γυμνάσιων και πρώτο γυμνασιάρχη στο Γενάδιο. Στην Αθήνα επιλέγεται ένα από τα ακριβότερα σπίτια της τότε εποχής, το σπίτι των Κλεάντος και Σάουμπερ, των γνωστών αρχιτεκτόνων της κυβέρνησης Καποδίστρια. Έτσι, από την άνοιξη του 1835, το γυμνάσιο λειτουργεί εκεί, στο κτίριο που σήμερα είναι γνωστό ως το παλιό Πανεπιστήμιο. Ο αριθμός των μαθητών γρήγορα παρουσιάζεται
και οι πόροι κρίνονται και πάλι ανεπαρκείς. Αποφασίζεται η μεταφορά του σε μεγαλύτερο κτίριο και ως κατάλληλο επιλέγεται η οικία Μποτσάρη ή Μποτσάρη στη γωνία Καπικαρέας και Πλούτονος που δεν σώζεται σήμερα. Εκεί το γυμνάσιο θα μείνει περίπου 10 χρόνια και το 1847 το βρίσκουμε να έχει μεταφερθεί σε ένα ακόμα αξιόλογο κτίριο, στην οικία Δοσίου, η οποία υπάρχει ακόμη αρκετά τροποποιημένη στη συμβολή των οδών Ναβάρχων Κωδίμου και Φοιτιδίου. Μετά την οικία Δοσίου, το σχολείο μεταφέρεται στην οδόν Ερμού και Κορνάρου 4, σε κτίριο που κατεδαφίστηκε το 1939. Μετά την Ερμού, το σχολείο μετακινήθηκε στο γωνιακό κτίριο, στο γνωστό κτίριο που παλιά το ξέραμε ως πρώτο Θηδαίο, στο αδιέξοδο του οδού Αδριανού 114. Εκεί έμεινε μέχρι το σχολικό έτος 1932-33, οπότε μετακομίζει πάλι, αυτή τη φορά στο τριόροφο κτίριο του Ινδού Σχολείου 8 και Επιχάρ, που αναφέρθηκε ο κ. Σταδιώτης, που μέχρι τότε στέγαζε το ιδιωτικό εκπαιδευτήριο Προσωτή του Κωνσταντίνου Γερημάνου. Τέλος, στις αρχές της δεκαετίας του 60, συντηρείται η τελευταία της μεταστέγαση στο νεοκλασικό του οδού Ιππίτη 15, όπου και βρίσκεται το Λύκειο μέχρι σήμερα, ενώ το γυμνάσιο, μετά τον διαχωρισμό του από τα Λύκεια, επέστρεψε και στεγάζεται και πάλι στο γνωστό κτίριο της Αδριανού 114. Στα δύσκολα χρόνια της μετεσσερικής καταστροφής, 1922-25, το κτίριο του πρώτου επιτάσσεται για την προξενία προσφύγων και τα μαθήματα περιορισμένης διάρκειας γίνονται στο γυναικονίκη του Μητροπολιτικού Ναού και στο Βαρβάκιο, που είχε εξαιρεθεί από την επίταξη με τον όρο να φιλοξενεί και άλλα σχολεία. Αν γυρίσουμε όμως τώρα πίσω στα χρόνια της Αίγινας και στο κεντρικό σχολείο, κατά την πρώτη αυτή περίοδο, μεταξύ των μαθητών του, βρίσκουμε στο μαθητολόγιο τους μετέπειτα καθηγητές πανεπιστημίου Αλέξανδρο και Μεχτιάδη Παλαιολόγο Βενιζέλο, τον Ηρακλή Μητσόπουλο, Κωνσταντίνο Μπενάκη, Βασίλειο Οικονομίδη, Δημήτριο Χωματιανό, Πέτρο Παπαεργόπουλο, αδελφό του Κωνσταντίνου Παπαεργόπουλου, τους μετέπειτα υπουργούς Δημήτριο Μαυροποδάτο, Ευθύμιο Κεχαγιά, Ιωάννη Μεσσινέζη, Καράλαμπο Χριστόπουλο, τον Πέτρο Γαβουλέα, μετέπειτα Προκόπιο, Σύσκοπο Ανδούβισσας, Τελική, τον Παναγιώτη Ευστρατείου, κατοπινό γενικό έφορο αρχαιοτήτων, τον Εμμανουήλ Βιλινάκη, ο οποίος αργότερα ως φοιτητής στη Γερμανία ήταν ο πρώτος που απάντησε γραπτός και περιστατωμένα στη θεωρία του Χαρμεράια, αλλά συναντάμε επίσης και τον Διονύσιο Χατζή, ο οποίος είχε γεννηθεί στην Αίγινα και γι' αυτό ονομάστηκε Αιγινίτης, και είναι ο γνωστός κορυφαίος τεχνητής σχετικής, ο οποίος κληροδότησε τη μεγάλη περιουσία του για να χτιστεί νοσοκομείο, το οποίο γενιάστηκε το 1905 και είναι το γνωστό μας αρετέλα, Αιγινίτιο. Ο κατάλογος των μαθητών αυτής της περίοδου κλείνει με δύο ακόμη που συγκαταλέγονται στις κορυφαίες προσωπικότητες της χώρας το 19ο αιώνα. Τον Αλέξανδρο Κουμουντούρο, που ιδρύσε 18 φορές υπουργός και 10 φορές πρωθυπουργός και με τους επιδέξιους διπλωματικούς χειρισμούς του σχεδόν υπερσίασε στην εδαφική έκταση της χώρας χωρίς πόλεμο, και τον Κωνσταντίνο Παπαεργόπουλο, τον μεγάλο ιστορικό του ελληνικού έθνους, ο οποίος αργότερα υπηρέτησε στο σχολείο καθηγητής, ενώ πολύ αργότερα έγινε καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών και κοσμήτωρας της Φιλοσοφικής Σχολής. Το 1835 ο αθηναϊκός λαός υποδέχεται στη νέα πρωτεύουσα τον Όθωνα. Από την υποδοχή δεν έκλεισαν οι μαθητές του πρώτου με τους καθηγητές τους και τον Γενάδιο επικεφαλής. Ο Γενάδιος φοράει το κόκκινο και φαίνεται από μακριά. Τον ίδιο χρόνο, το 1835, με ενέργειες του Γεναδίου, οργανώνεται η Εθνική Βιβλιοθήκη, η οποία αρχικά φιλοξενείται στο κτίριο του σχολείου. Το 1836, στο σχολείο φοιτούν 110 μαθητές και μεταξύ τους αναφέρεται στο μαθητολόγιο και ο
Αρσίγουρος Ζαΐμης και Καλαμπρίτων, ως τις εμαθήτες επί 4 έτη καλός. Πρόκειται βέβαια για τον μετέπειτα 2 φορές πρωθυπουργό και επανειλημμένος πρόεδρος της Βουλής και Υπουργό, ο οποίος ήταν μέλος της Τριμετούς Επιτροπής που πήγε στη Δανία και προσέφεραν το στέμμα στο Γεώργιο τον Πρώτο, ενώ είχε την τύχη να παραλάβει εκπροσωπώντας την ελληνική κυβέρνηση τα επτάνησα από τους Άγγλους. Στις 7 Οκτωβρίου του 1835, ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης διαμηνύει στο Γενάδιο ότι θα ήθελε να μιλήσει στους μαθητές του σχολείου. Ο Γενάδιος του πρότεινε η ομιλία να γίνει την επομένη στην Νίκα, επειδή ο χώρος δεν ήταν επαρκής. Την επομένη, 8 Οκτωβρίου 1838, το νέο προχωρήσει στην μικρή τότε Αθήνα και όχι μόνο οι μαθητές του πρώτου, αλλά και πλήθος κόσμου συγκεντρώθηκε να ακούσει τον στρατηγό στην εμπνευσμένη ομιλία του παρακαταθήκη προς τους νέους. Ας ακούσουμε ένα μικρό απόσπασμα από τον αντιπρόεδρο του συνδέσμου μας, τον κύριο Δημήτρη Θεοφίλου. Στον πρώτο χρόνο της Επαναστάσεως είχαμε μεγάλη ομόνοια και όλοι τρέχαμε σύμφωνοι. Ο ένας επήγε στον πόλεμο, ο αδερφός του έφερνε ξύλα, η γυναίκα του εζήμωνε, το παιδί του εκουβαλούσε ψωμί και μαρουτόβολα στο στρατό. Και αν αυτή η ομόνοια βαστούσε ακόμα 2 χρόνους, ήθελαμε και Λιέση και τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία και ίσως εφτάναμε και όχι στο Κωνσταντινούπολη. Όπου άκουγαν Έλληνα και έφευγαν 1000 μίλια μακριά. 100 Έλληνες έβαζαν 5.000 ευρώ και ένα καράβι για ένα αρμάδα. Αλλά δεν είμαστε. Κυριάρχησε με τους άλλους ομόσπορος στο πρώτο Χαρίλαο Τρικούπη και Αλέξανδρο Κομμουνδούρου τις τελευταίες δεκαετίες του 19ου αιώνα και τελικά δολοφονήθηκε έξω ακριβώς από την αίθουσα αυτή το 1905. Το 1841 μαθητής στο γυμνάσιο είναι ο Παμινώντας Βεγγιώργης, που νεότατος εμφανίστηκε στην πολιτική ζωή. Ως Υπουργός Παιδείας το 1862 καθιερώνει τους διαγωνισμούς για υποτροφίες, την οπλασκία και την γυμναστική στα γυμνάσια και το πανεπιστήμιο, ενώ Πρωθυπουργός έγινε για πρώτη φορά το 1865 σε ηλικία 36 ετών και είναι μέχρι σήμερα ο νεότερος Πρωθυπουργός της χώρας. Μάλιστα συνολικά 6 φορές Πρωθυπουργός και παρέδωσε στο συνομόφυτο του Αλέξανδρο Κομμουνδούρου. Το σχολικό έτος 1846-47, τα μαθήματα στην τελευταία τάξη είναι, προσέξτε μαθήματα, ελληνικά, λυρικοί ποιητές, μετρική, λατινικά, γερμανικά, εφηρμοσμένα μαθηματικά, αισθητική, νεωτέρα ιστορία, ιστορία της φιλοσοφίας και ποιητική. Η παράθεση των τίτλων και μόνο δείχνει το ανώτατο επίπεδο των σπουδών στο τότε σχολείο, χάρη στο οποίο επίπεδο αναδείχθηκαν οι κορυφαίες προσωπικότητες της εποχής. Στο επόμενο σχολικό έτος, το 1847-48, μαθητής στην τελευταία τάξη είναι ο Χαρίλαος Τρικούπης. Ο μεγαλύτερος στους Έλληνες πολιτικός του 19ου αιώνα δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Σε ηλικία 43 ετών γίνεται πρωθυπουργός, ενώ η εργατικότητα και ο ρεαλισμός του τον κάνουν 6 ακόμα φορές πρωθυπουργό της χώρας. Μεταξύ των εξαιρετικών καθηγητών του Τρικούπη στο τότε βασιλικό γυμνάσιο ήταν και ο περίφημος, παντελώς άγνωστος σήμερα, Γρηγόριος Παπαδόπουλος, ο οποίος ήταν μια εντελώς ξεχωριστή περίπτωση εκπαιδευτικού της εποχής εκείνης. Μαθητής του νεόφυτου Βάμπα, σπούδασε στο Παρίσι, δίδαξε στο Βουκουρέστι, το 1844 διορίστηκε καθηγητής στο πρώτο και το 1849 ίδρυσε το περίφημο στην εποχή του ελληνικών εκπαιδευτήριων, όπου δίδασκε παράλληλα με το γυμνάσιο. Είναι το γνωστό σήμερα ροζ κτίριο της Οδού Ακαδημίας, το οποίο μετά την αναπαλαίωσή του ονομάστηκε κτίριο Παλαμά, ενώ δίκαιο θα ήταν
να διατηρηθεί η μνήμη με το πνεύμα του ειρηνητή και το όνομά του. Ο Γρηγόρης Παπαδόφρος ίδρυσε ακόμη το Σύλλογο Πρωτιάδων των Ελληνικών Γραμμάτων, το Εργαστήριο Απόρων Γυναικών, τον πρώτο Σύλλογο των Ελληνίδων Γυναικών, συνετέλεσε στην ίδρυση του Οδείου, ήταν καθηγητής στο Σχολείο των Τεχνών, στο σημερινό Πολυτεχνείο και διευθυντής του διδασκαλίου, ενώ συμμετείχε ενεργά στη διοργάνωση της Ζάμπιας Ολυμπιάδας το 1870. Την ίδια εποχή, μαθητής στο σχολείο ήταν ο Τιμολέων Φιλίμων, που εξελέγει βουλευτής, αντιπρόεδρος της Βουλής και δήμαρχος Αθηναίων, ενώ διατέλεσε ιδρυτής και πρώτος έφορος της Βιβλιοθήκης της Βουλής. Ακόμη υπήρξε ιδρυτικό μέλος και πρώτος πρόεδρος της Ιστορικής και Εθνογραφικής Εταιρείας που μας υποδεινεί απόψε. Συμμαθητής του Φιλίμωνα ήταν ο Λεωνίδας Δρόσος, κορυφαίος δείκτης που διαδίκτυε σε Ελλάδα και εξωτερικό, με χαρακτηριστικά έργα του τα συμπλέγματα του αετώματος της Ακαδημίας Αθηνών, καθώς και τα εμβληματικά αγάλματα του Πλάτωνα, του Σοκράτη, του Απόλλωνα και της Αθηνάς, στον χώρο της Ακαδημίας επίσης. Μαθητής ακόμη στο γυμνάσιο, είχε δείξει το ταλέντο του κατασκευάζοντας την πρωτομή του Μιαούλη και τον Ανδριάτα του Όθωνα. Την τριετία 1854-1857 η Αθήνα περνάει άσχημα μέρες. Βρίσκεται υπό γαλλοβρετανική κατοχή και τον Ιούλιο του 1854 σε Γάλλο στρατιώτη στον Πειραιά εμφανίζεται κρούσμα χολέρας. Ο λοιμός μεταδόθηκε αστραπιαία και αποδεκάτησε τον πληθυσμό. Μεταξύ των θυμάτων ήταν και ο μεγάλος δάσκαλος, ο Γεώργιος Γενάδιος. Ο Γενάδιος έφυγε σε ηλικία 68 ετών, αφού πρωτοστάτησε στην ίδρυση του Πανεπιστημίου Αθηνών, της Εθνικής Βιβλιοθήκης, του Αρχαιολογικού Μουσείου, της Αρχαιολογικής Εταιρείας, του Αρσακίου και της Ριζανίου Σχολής, ενώ στα δύο τελευταία δίδασκε επίσης. Δεν δέχεται τη στέγαση υποτρόφων μαθητών του σχολείου του. Μια πρωτομή του μεγάλου αυτού εκπαιδευτικού στην Αθήνα μας είναι στα σχέδια του συνδέσμου μας και το αξίζει. Τα 1860 μαθητής του σχολείου συναντάμε το μετέπειτα 5 φορές πρωθυπουργό και πολλές φορές υπουργό Δημήτριο Ράλη. Έμεινε στην ιστορία ως ένας εξαιρετικά μορφωμένος και ευφράδης πολιτικός που διακρίθηκε για την ειλικρίνειά του, αλλά και τη μεγάλη του φιλανθρωπία που τον οδήγησε στο να επιδερήσει σχεδόν τη μεγάλη για την εποχή περιουσία του σε φιλανθρωπικά έργα. Ήταν όμως άτακτος και από τα σχολικά του ακόμη χρόνια. Έτσι, απασχόλησε και το ποινολόγιο του σχολείου αρκετές φορές. Σε μία από αυτές αναφέρεται ότι ούτως την 17η Φεβρουαρίου 1860 ετιμωρήθηκε με 3ωρον φυλάκιση, διότι κατά την ώρα του μαθήματος εκακοποίησε το συμμαθητή του Μηταράκη. Ο Μηταράκης δεν είναι εδώ, μας λέει. Αργότερα, σε έντονη αντιπαράθεση του Βουλή, τον βουλευτή Κωνσταντίνο Παπαδόπουλο, έλυσε τις διαφορές του με μονομαχία που ευτυχώς έλυσε ανέμακτα, ενώ μία ακόμη φορά σε άλλη μονομαχία τραυμάτισε ελαφρά τον βουλευτή Λεωνίδα του Τροπουλάκη. Η οικία Ράλη υπάρχει ακόμη σήμερα στην οδό Πανεπιστημίου και Κοραΐου. Στα 1864, ένας ακόμη κρίκος προστίθεται στην αλυσίδα προσφοράς του πρώτου γυμνασίου, όταν η Αθήνα γνώρισε το πρώτο φιλανθρωπικό μήνυμα στην ιστορία της. Γεννήθηκε με την πρωτοβουλία του καθηγητού του πρώτου Γεωργίου Μπακαλοπούλου, ο οποίος, βλέποντας το κύμα φτώχειας και επαιτίας που επικρατούσε, προκάλεσε συγκέντρωση φιλανθρώπων και πρότεινε την ίδρυση φτωχοκομείου που ξεκίνησε τη λειτουργία του τον ίδιο χρόνο με τον τίτλο «Ελεήμων Εταιρεία Αθηνών Γυροκομείων Φτωχοκομείων». Είναι το γνωστό μας σήμερα γυροκομείο που λειτουργεί στη Λεωφόρο Κηφισίας. Μαθητής του Μπακαλόπουλου την ίδια εποχή ήταν ο Γεώργιος Χατζηδάκης, ο μετέπειτα θεμελιωτής της γλωσσολογίας στην Ελλάδα. Τον επόμενο χρόνο, το 1865, δύο σπουδαία πνευματικά ιδρύματα αρχίζουν τις δραστηριότητες τους στην Αθήνα.
μαθητών, αποφύτων και καθηγητών του πρώτου είναι καθοριστική. Ο Παρνασσός που ιδρύθηκε πρώτος αποτελεί ίσως παγκόσμιο φαινόμενο συλλόγου, το οποίο ιδρυτικά μέλησαν 4 ανήλικα αδέλφια ηλικίας από 11 έως 16 ετών. Η Μιχαήλ, ο Σπυρίδων, Κωνσταντίνος και Διονύσιος Λάμπρος, γη του φημισμένου νομισματολόγου Παύλου Λάμπρου. Ήταν μαθητές του πρώτου όταν έδωσαν διεύθυνο στις αναζητήσεις τους, ιδρύοντας τον Σύλλογο με στόχο την δια της από κοινού των μελών αυτού ενεργείας, πρόοδο και γενική ωφέλεια. Η ιστορία και το έργο του Παρνασσού μέχρι σήμερα είναι γνωστή. Η ιστορία και πρώτος πρόεδρος του Συλλόγου του Παρνασσού, εξελέγει βουλευτής, μετέφρασε θεατρικά έργα, έγραψε την πρώτη ελληνική επιθεώρηση και αρκετές ακόμα, ενώ διετέλεσε για 30 χρόνια γενικός γραμματέας του Παρνασσού και η ψυχή του και υπήρξε ο θεωρητικός και εισηγητής της διαφήμισης στην Ελλάδα. Ο αδελφός του, Σπυρίδων Λάμπρος, ιστορικός καθηγητής του Πανεπιστημίου, θεωρείται από τους κορυφαίους της ιστορικής επιστήμης στην Ελλάδα, διετέλεσε πρωθυπουργός, πρόεδρος του ΣΕΓΑΣ και μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής των Ολυμπιακών Αγώνων το 1906. Στην εταιρεία των φίλων του λαού τώρα, οι εμπνευστές και οι ιδρυτές υπήρξαν οι απόφοιτοι του πρώτου Χρήστος Τεκούπης και Θεόδωρος Μητρογιάννης, ενώ ο Θασίβουλος Ζαΐδης εξελέγει αρχικά ελεγκτής. Η εταιρεία μετέπειτα δημοσιογράφος, διηγηματογράφος, θεατρικός συγγραφέας και ακαδημαϊκός, ενώ τον επόμενο χρόνο στα ίδια ταμεία κάθεται ο Νικόλαος Θόν, ο οποίος υπήρξε επιμελητής της Βασιλικής Περιουσίας, διευθυντής του Εθνικού Θεάτρου, πρόεδρος του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου και μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής των Ολυμπιακών Αγώνων του 1906. Τελικά όλη η Οργανωτική Επιτροπή αποτελείται από αποφύτους του πρώτου. Σήμερα είναι γνωστή η ομώνυμη περιοχή στους Εμπειροκήπους που βρισκόταν η έπαυλή του, που δυστυχώς ανατινάχθηκε στα Δεκεμβριανά. Το μόνο που έχει απομείνει είναι το χαρακτηριστικό εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου σε σχέδια Τσίζερ, ενώ στην ιδιοκτησία του επίσης ανήκει και το γνωστό παλατάκι στο Γαϊδάρι και χρηματοδότησε την κατασκευή της εκκλησίας του Αγίου Νικολάου στα Καυκάκια και του Αγίου Γεωργίου στο Λικαβητό. 2 χρόνια αργότερα, το 1868, μαθητής στο πρώτο είναι ο Δημήτριος Καμπούρογλους, ο κορυφαίος αργότερα αθηνεογράφος, πρώτος εκλεγμένος ακαδημαϊκός και πρόεδρος Ακαδημίας, ενώ ήταν ο πρώτος στην Ελλάδα που με ομάδα συμμαθητών του είχε οργανώσει εκδοτικό όμιλο και εργάστηκε για την εξάπλωση της ελληνικής και ορειβατικής ιδέας. Σημαντικό είναι ότι και η δεύτερη στη σειρά ομάδα που έδρασε λίγο αργότερα με τίτλο Περιπατητικό Σύλλογος Εκδρομών αποτελείται από τον Ιωάννη Σαρή και συμμαθητές του στο πρώτο γυμνάσιο, όπως επιλέξει αναφέρεται στο βιβλίο «Τα βουνά της Ελλάδας». Τετάρτη τάξη, ο οποίος μάλιστα και βαθμολογήθηκε τελείαν καλός. Κάτι που πολλοί δεν γνωρίζουν για το Σωρή είναι ότι μαθητής ακόμη έπαιξε ως εραστέχνης ηθοποιός το ρόλο του κορυφαίου στην πρώτη επίσημη παράσταση της Αντιγόνης που δόθηκε στο Οδείο Νερό του Αττικού στους νεότερους χρόνους στις 7 Δεκεμβρίου του 1867 και μάλιστα με εξαιρετικές κριτικές. Εξαιρετικές κριτικές είχε και στις πολυάριθμες κατοπινές εμφανίσεις του, ένας επίσημος υπουργού, όπως είπαμε και από πίσω του σχολείου μας, στο Σύμβουλο Ζαΐδη, ο οποίος Αλέξανδρος διετέλεσε 8 φορές πρωθυπουργός, 2 φορές πρόεδρος της Βουλής, πρόεδρος της Γερουσίας, ύπατος αρμοστής της Κρήτης, ακόμα και πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι ο μόνος πολιτικός που κατέλαβε τόσο πολλά και τόσο υψηλά αξιώματα στην πολιτική ιστορία της σύγχρονης Ελλάδας. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1874, ένας γέρος είναι μαθητής στο πρώτο. Έτσι έλεγαν οι συμμαθητές του, τον Γεώργιο Βυζινό, που σε ηλικία 25 ετών, ύστερα από περιπετειώδεις περιπλανήσεις, καταλήγει να είναι μαθητής στην τελευταία τάξη του γυμνασίου. Γρήγορα όμως κερδίζει το σεβασμό όλων όταν μαθητής ακόμη
παίρνει το πρώτο βραβείο ποιήσεως στο φημισμένο Βουτσινέο διαγωνισμό. Στη σύντομη ζωή του, πέθανον γνωστόν μόλις 47 ετών στο Δρομοκαΐκιο, πρόλαβε να γίνει κορυφαίος στην ποίηση και λογοτεχνία, να σπουδάσει στα περίφημα πανεπιστήμια Γοτίνης, Λειψίας και Βερολίνου, να γίνει φοιτητής της Ιστορίας και Φιλοσοφίας του Πανεπιστήμιου, διευθυντής στο Οδείο Αθηνών και να συγγράψει αξιόλογες φιλοσοφικές και ψυχολογικές μελέτες. Το 1877 τελειώνει το πρώτο γυμνάσιο ο Σπυρίδων Στάις, άγνωστος σήμερα στους πολλούς, όπως με σημαντικό έργο, αφού διετέλεσε βουλευτής, τις φορές υπουργός παιδείας, υπουργός εσωτερικών, ενώ ήταν ο ιδρυτής των εμπορικών σχολών και συνέβαλε στην ίδρυση της Ακαδημίας Αθηνών. Έμεινε κυρίως γνωστός για την ιστορική μονομαχία του το 1904, η οποία κατέληξε στον θάνατο του βουλευτή Αλέξανδρου Χατζηπέτρου. Άγνωστη όμως είναι η συνεισφορά του στην ανακάλυψη του ναυαγίου των Αντικυθύρων, όταν ως Υπουργός Παιδείας διενήργησε την πρώτη παγκόσμια ενάρια αρχαιολογική ανασκαφή που κατέληξε στην αποκάλυψη του μηχανισμού των Αντικυθύρων. Μία από τις λιγότερες μορφές της σύγχρονης ιστορίας μας βρίσκεται στα Δανία της τελευταίας τάξης του πρώτου το 1886. Ακούει το όνομα Παύλος Μελάς. Ό,τι και να υποθεί για τον Παύλο Μελά είναι λίγο. Το όνομά του έγινε συνώνυμο του Μακεδονικού Αγώνα και χαρακτηριστική στολή της οπλαστίας, όπως γράφει με το γραφικό της χαρακτήρα η σύζυγός του Ναταλία Μελά. Στο τέλος του αιώνα, μαθητής του πρώτου μεταξύ άλλων είναι ο δημοσιογράφος, θεατρικός συγγραφέας και επιθεωρησιογράφος Γιώργος Τροπόπουλος, που μαζί με τον άλλο λογοτέχνη και ποιητή απόφυτο του πρώτου Μπάμπη Άνινο έγραψαν το ονομαστά Παναθήνα και πολλές άλλες επιτυχίες της εποχής. Ακόμη η ακαδημαϊκή Σοκράτης Κουγέας και Δημήτριος Βαλάνη, ο μετέπειτα πρωθυπουργός του Κωνσταντίνου Δεμετρή και ο Άγγελος Ραγγελίδης, που έμενε να συνδέσει το όνομά του με την έρευνα της παραψυχολογίας και να γίνει ευρύτερα γνωστός ως Άγγελος Πανάγραφος. Στους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1896 διακρίνονται οι μαθητές του πρώτου, μαθητές όχι απόφοιτοι ακόμα, Αλέξανδρος Χαρκογονδίδης, τέταρτος στον τελικό του μήκους και πέμπτος στον τελικό των 100 μέτρων, ο Δημήτριος Γολέμης, τρίτος στον τελικό των 800 μέτρων και έκτος στα 1500, και ο Πέτρος Περσάκης, δεύτερος στο Δύσσυγο και τρίτος στους Κρήτους. Αλλά και ο γυμναστής του πρώτου, ο Κώστας Πιέτρης, μαρουσιώτης όπως και ο Λούις, κάλεσε τους κατά τη γνώμη του ικανούς μαρουσιώτες, τους παρότρινε να λάβουν μέρος στον προκριματικό αγώνα για τη συγκρότηση της εθνικής ομάδας που θα τρέξει στο μαραθώνιο, τους ενίσχυσε ειδικά, τους καθοδήγησε προπονητικά και τελικά κατάφερε 3 από την ομάδα των παρουσιωτών να τερματίσουν στο πρώτο μαραθώνιο των Ολυμπιακών Αγώνων, με πρώτο βέβαια το Σπύρο Λούρι. Το 1898, σε ηλικία μόλις 15 ετών, τελειώνει το πρώτο γυμνάσιο ο αποκαλούμενος ευεργέτης της ανθρωπότητος, αφού με το τεστ ΠΑΠ έχουν σωθεί χιλιάδες γυναίκες παγκοσμίως. Είναι βέβαια ο διεθνούς φήμης οπολόγος, κυταρολόγος Γεώργιος Παπα-Νικολάου, που εκτός από την ιατρική ασχολήθηκε σοβαρά με τη φιλοσοφία, τη λογοτεχνία και τη μουσική, ανακηρύχθηκε διδάκτορας φιλοσοφίας και εξελέγει καθηγητής της ανατομίας και ιστολογίας στο Πανεπιστήμιο Κορνέλ. Την ίδια περίοδο τελειώνει το σχολείο ο μετέπειτα εξαιρετικός λυρικός μας ποιητής Σωτήρης Κήπης, που εξελέγει ακαδημαϊκός, διετέλεσε διευθυντής της Αναστάτης Σχολής Καλών Τεχνών και ήταν αυτός που με ποίημά του, όπως και ο Σικελιανός, αποτέλεσε το Κωστή Παλαμά στην Πάνη του Κηδείας. Ερίκο Σκάρση και Νικόλαο Λούγαρη, τον Αμβρόσιο Κρητά, μετέπειτα δήμαρχο Αθηναίων, και γιος του Αμβροσίου Κρητά ήταν ο Γεώργιος Κρητάς, επίσης απόφυτος του σχολείου μας και επίσης δήμαρχος Αθηναίων, που διετέλεσε ακόμα υπουργός και πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Δήμων και Κοινωνήτων Ελλάδος. Συναντάμε ακόμη τον Αλέξανδρο Κορυζή,
τον μετέπειτα πρωθυπουργό του δεύτερου όρθιου, όπως έχει χαρακτηριστεί, γιατί τον Ιανουάριο του 1941, ενώ μενόταν ο πόλεμος μετά τον ξαφνικό θάνατο του Μεταξά, και αφού διορίστηκε πρωθυπουργός, στις 6 Απριλίου του 1941 απέριψε το δευτεροσύγγραφο των Γερμανών να απομακρύνει τις βρετανικές δυνάμεις από την Ελλάδα και τελικά αυτοκτόνησε. Στην ίδια εποχή, μαθητής ήταν ο Εμμανουήλ Σουδερός, που διακρίθηκε στην περίοδο του Μεσοπολέμου ως βουλευτής, υπουργός και διοικητής της Τραπέζης Ελλάδος και τέλος ως πρωθυπουργός στην δύσκολη περίοδο της κατοχής με την ελεύθερη κυβέρνηση στο Κάιρο. Τέλος, στη δεκαετία αυτή, ξεχωριστή περίπτωση μαθητού ήταν ο Πάνος Αραβαντινός, ο μετέπειτα διεθνούς φήμης σκηνογράφος και ζωγράφος, ο οποίος διακρίθηκε ως σκηνογράφος στην όπερα του Βερολίνου και του Μονάχου, βαβεύτηκε επανειλημμένα, έγινε καλλιτεχνικός διευθυντής της όπερας του Βερολίνου, ανέδειξε τον Δημήτρη Μητρόπουλο, πολέμησε στους Βαλκανικούς πολέμους, σχεδίασε τις στρατιωτικές στολές της Ελλάδος εκείνης της περίοδου, ενώ δημιούργησε τα σκηνικά και κοστούμια σε πολλές επιθεωρήσεις στην Αθήνα της εποχής. Χαρακτηριστικό του ταλέντου είναι ότι στο γραφείο του τότε γυμνασιάρχου δέσποζε πίνακας του μαθητού Πάνου Αραβαντινού, όπως έγραφαν τότε οι εφημερίδες της εποχής. Το 1917, μαθητής το πρώτο ήταν ο Στράτης Σομερίδης, από τους πρωτοπόρους αργότερα του Σοσιαλιστικού Κινήματος στην Ελλάδα, Γενικός Γραμματέας του Σοσιαλιστικού Κόμματος, ιδρυτής και Γενικός Γραμματέας της Εθνικής Ένωσης υπέρ των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και πρόεδρος της Σοσιαλιστικής Δημοκρατικής Ένωσης. Επίσης, ο Γιάννης Σιδέρης, ιδρυτής και ψυχή μέχρι το θάνατό του Θεατρικού Μουσείου και ιστορικός του Νεοελληνικού Θεάτρου, καθώς και ο συμμαθητής του Πολ Νόρ, ψευδόνυμο του Νίκου Νικολαίδη, που διακρίθηκε ως δημοσιογράφος, ποιητής, συγγραφέας και μεγάλος επιχειρησιογράφος και εθνογράφος. Στα επόμενα χρόνια, αποφυτά ο μετέπειτα πρώτος πρόεδρος της Δημοκρατίας Μιχαήλ Στασινόπουλος, ακαδημαϊκός και πρόεδρος της Ακαδημίας, καθηγητής και πρίτανης της Παντίου, ποιητής και δοκιμιογράφος, που διατέλεσε υπουργός και βουλευτής επικρατείας. Και επίσης, ο Ξενοφών Ζολώτας, διεθνής οικονομική προσωπικότητα υψηλού κύρους, που διατέλεσε πρωθυπουργός, ακαδημαϊκός και πρόεδρος της Ακαδημίας, υπουργός συντονισμού, διοικητής της Τραπέζης Ελλάδος για πάνω από 20 χρόνια, ενώ έγινε καθηγητής της πολιτικής οικονομίας του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης σε ηλικία μόλις 24 ετών. Το 1917 ιδρύθηκαν για πρώτη φορά στη χώρα μας γυμνάσια Φιλέων. Έτσι, στην Αθήνα ιδρύεται το πρώτο Φιλέων, με το οποίο το σχολείο μας αλλά και οι μαθητές συνδέονται με πολλούς δεσμούς και όχι μόνο λόγω γειτονίας ή λόγω χρήσεως των ιδίων κυρίων που από τα Βορλά της Μικράς Ασίας ήρθε το 1914, κάνει αντίκηση, σπούδασε στη Σορμπόνη και διακρίθηκε ως δραματικός καλλιτέχνης. Τα πολλά και το πρεφέρει είναι γνωστά. Άγνωστο ίσως είναι ότι ήταν αυτό που συνέταξε το διάγγελμα του Βασιλείου Γεωργίου του Δευτέρου προς τον ελληνικό λαό κατά την 28 Οκτωβρίου του 1940. Στις αρχές της δεκαετίας του 20, μαθητής είναι ο Δημήτριος Αγγελόπουλος, ο μετέπειτα πρωτοπόρος βιομήχανος της καλλιβουργικής. Δυστυχώς, ο Δημήτριος Αγγελόπουλος ήταν ο πρώτος φόρος αίματος που πλήρωσε η οικογένεια των αποφύτων του σχολείου μας στην τρομοκρατία. Δολοφονήθηκε άνανδρα το 17 Νοέμβρη στις 8 Απριλίου του 1986, ενώ μέχρι τότε ήταν ο ηθήνων νους της οικογένειας και της επιχειρήσεως. Αργότερα, δυστυχώς ταινίσαμε και άλλο θύμα της τρομοκρατίας. Τον ακέραιο δικαστή και πνευματικό άνθρωπο Αναστάσιο Βερνάρδο, που δολοφονήθηκε από τρομοκράτες της 1ης Μάη στις 23 Ιανουαρίου του 1989. Ο αείμνηστος Βερνάρδος διατέλεσε αντισαγγελέας του Αριού Πάγου
και συνειδητής και πρώτος πρόεδρος του Διεθνούς Κέντρου Μελετών Φιλοσοφίας του Δικαίου. Το 1925, γυμνασιάρχης το πρώτο, διορίζεται ο Παύλος Βαλάκης, που ίσως είναι ο κορυφαίος γυμνασιάρχης του σχολείου μας μετά το γυμνάσιο. Πρωτοφόρος δημιούργησε θεσμούς που μόλις πριν λίγα χρόνια εμφανίστηκαν ως νέοι, ενώ είχαν ξεκινήσει τότε από αυτόν και λειτουργούσαν υποδηματικά. Ονόματα μαθητών του Βαλάκη εκείνης της περίοδου είναι ο Δημήτριος Ψαθάς, που ξεριζωμένος στην γενέτειρά του του τραπεζούντα του Πόντου μετά την Μεσαιωνική καταστροφή, ήρθε το 1923, έμεινε στην Πλάκα και τελείωσε το γυμνάσιο το 1925. Αφιερώθηκε στη δημοσιογραφία, στο εθνογράφημα και στο θέατρο και διακρίθηκε παντού. Τότε τελειώνει το σχολείο και ο Γρηγόριος Κασιμάτης, μετέπειτα διαπρεπής καθηγητής, πολιτικός, ακαδημαϊκός και πρόεδρος της Ακαδημίας, που διετέλεσε πολλές φορές υπουργός καθώς και αντιπρόσωπος της Ελλάδος στην ΟΗΕ. Μαθητές του 26 ήταν μεταξύ άλλων ο Πύρος Σπυρομήλιος, ο Αλέξανδρος Βερούτης, ο Αλέξανδρος Μάθας, ο Πέτρος Νομικός, ο Γεώργιος Μερίκας και ακόμη ο επανάληπτος Γιάννης Σαρούτσης, το έργο του οποίου είναι πασίγνωστο όπως και το οξύ πνεύματα. Οι αδελφοί Δεσποτόπουλοι, ο ιστορικός Αλέξανδρος και ο ακαδημαϊκός Κωνσταντίνος, που διατέλεσε και πρόεδρος της Ακαδημίας, καθώς και 2 φορές υπουργός παιδείας. Το 1927 το σχολείο ονομάζεται Πρώτο Γυμνάσιο Αρένων Αθηνών. Καλησπερίζω και χαιρετίζω την εκπρόσωπο του Πρωθυπουργού, την κυρία Αναστασία Κίκα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Της Φεροβολίας και της Κοπολίας Πόρτα για τα Γάνα, Βαλκανιονίκη και Μεσογειονίκη, τον πρωταθλητή του πνεύματος και της διασκέδασης Γιώργο Οικονομίδη, που δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις, τον μετέπειτα καθηγητή Γρηγόριο Κοντίφικα, πρωτοφόρο της αντικαπιστικής εκστρατείας του 70 και 80, τον οραματιστή αρχιτέκτονα και πνευματικό άνθρωπο Ιάσονα Ρίζο, τον στρατηγό Κωνσταντίνο Χανιώτη, τον πρώην αρχηγό της αεροπορίας Πτέραρχο Εμμανουήλ Μητυρινέου, τον καθηγητή και τέος πρόεδρο του Μουσείου της Πόλεως των Αθηνών και αντισαγγελέα και αντιπρόεδρο του Συμβουλίου της Επικρατείας Άθο Τσούτσο και πολλούς άλλους. Στο τέλος της δεκαετίας του 30, το σχολείο ονομάζεται Πρώτο Πρότυπο Γυμνάσιο Αρένων Αθηνών, χωρίς ουσιαστικά να αλλάξει τίποτα, αφού διακρίνουμε τον μετέπειτα σπουδαίο καθηγητή του Πολυτεχνείου Μιχάλη Αγγελόπουλου, τον Παύλο Ιωαννίδη, αρχιπιλότο της Ελληνικής Αεροπορίας, που γνάσισε της βασικής οικογένειας και αντιπρόεδρο του Ιδρύματος Γνάσης, τον συγγραφέα καθηγητή και αντιπιστέλων μέλος της Ακαδημίας Αθηνών αείμνηστο Παύλο Ζερμιά, τον συγγραφέα και σκηνοθέτη Νέστορα Μάτσα, καθώς και τον αδελφό του ηθοποιό και στο δικό του θεάτρου Αρτέμι Μάτσα, τον καθηγητή ακαδημαϊκό και πρώην πρόεδρο της Ακαδημίας Αθηνών, τον κύριο Κοκοτόπουλο, που μας τιμά απόψε με την παρουσία του, τους εξαιρετικούς σκηνοθέτες Κώτη Μεσθενέου και Λεωνίδα Τριβιζά, τον πολυβραβευμένο μοναδικό γελιογράφο μας Κώστα Μητρόπουλο, τον καθηγητή της πυρηνικής ιατρικής και κύριο ιδρυτή της πυρηνικής ιατρικής στην Ελλάδα Παναγιώτη Κωστάνη, τον τέος Μητροπολίτη Μεγαρύτερου Βαρθολομαίου, τον πρίτανη της δημοσιογραφίας όπως τον προσφωνούσαν Χρήστο Πασαλάρη και πολλούς άλλους που λάμπριναν και λαμπρίνουν παραδειγματικά. Καθηγητές Ιωάννη Βούρδε, Νίκος Κατσαρός, Γεώργιος Παπαθεοδόρου, Δημήτρης Πανεσόπουλος, Αλέξανδρος και Νικόλαος Κράλιος, Ευστάθιος Καμαράτος, Γεώργιος Δράκος, Νίκος Μαρκάτος, Χρήστος Γούδης, Μιχάλης Κούλος, Σταύρος Περεντίδης, Άγγελος Ερήγος, ο ακαδημαϊκός κύριος Χαράλαμπος Μουτσόπουλος, ο οποίος επίσης μας τιμά με την παρουσία του, ο ναύαρχος Ιωάννης Παλούδης επίσης, ο τέος πρόεδρος του Ελληνικού Συνεδρίου κ. Κωνσταντίνος Ρίζος, ο πρώην Γενικός Επίτροπος Διοικητικής Δικαιοσύνης Ιωάννης Παναγιωτόπουλος,
η πολιτική Γιώργος Γεννηματάς, Αντώνης Τρίτσης, Δημήτρης Αβραμόπουλος, Κώστας Σκανδαλίδης, Γιάννης Δημαράς, επίσης μας θυμάμαι απόψε, Άρης Σταθάκης, Δημήτρης Ευσταθιάδης, ευχαριστούμε κύριε Ευσταθιάδη για την παρουσία. Οι τραγουδιστές Νίκος Δημητράτος, Γιώργος Ρωμανός, Λαουρέτης Μαγερίτας και εν πάση περιπτώσει πολλοί άλλοι επίσημοι διάσημοι που